παλιάνθρωπε. Πεινασμένο. Πάτα να το δούμε τώρα. Λοιπόν, κάτσες. Περνάει ο πέτρος. Μαλάκα, έχει παγώσει ο κόλος μου. Σίγουρα θα με βλέπει λίγο ακόμα. Παππούς. Φαντάριος. Γεια σου Χαρέλα, μέγιστε μεγιστάνα. Γεια σου Χαρέλα Junior. Χαρέλα. Καραβιτιάς. Άρα ρε καραβιτιά. Μέσα έτσι να πεις είναι στη μύτη της, τι έχει στη μύτη της. Μαλάκα, χαλκά στη μύτη είχε. Χαρέλα, είμαστε τα χέρια σου το κινητό είναι ακριβό. Άμα σπάσει για να το πληρώσεις θέλεις 2 χρόνια δουλειάς. Χωρισμένη πουτούντζα. Άντε ρε καραφωτιά, πού είσαι ρε πίστη. Αυτό το πήρα μόνο και μόνο για την άσκηση. Σταθήκον. Πού πας. Αύριο. Δευτέρα είχα αυτό το αμυντικό. Μία αγωνιστική το ρίξα. Ναι, παίζει την ναι. Πού είσαι. Ρε το μπάμπι του παπά. Ο τι θα σε μέγιστος κατά stop.